αλήθεια και η αλήθεια ελευθερώσιμα. Και το άλλο ήταν για την μοναδικότητα της, την αποκλειστικότητα μάλλον της αγάπης, τέλος πάντων όπως το την αγάπη ναι. Την εγωπαθητική αγάπη που την καταλαβαίνουν οι άνθρωποι για την αγάπη εκείνη που δεν την κατανοούν. Λοιπόν, άρα στο τραπέζι ήταν δύο θέματα. Το ένα είχε να κάνει με την αλήθεια και το άλλο είχε να κάνει με την αγάπη και μάλιστα για μια συγκεκριμένη φράση έγινε αυτό σε μια συζήτηση όπου ανέφερα και είπα πως υπόθηκε, δώσ' μου λίγο χρόνο να το δω, ότι ένας άνθρωπος έχει, ας πούμε, χαρά που σε βλέπει, έχει αγάπη, έχει ερωτισμό, έχει σεξουαλικότητα, ξέρω ότι έχει διάθεση φιλίας για σένα. Εσύ λοιπόν κάποια στιγμή του λες, ρε φίλε, αυτό δεν είναι από μένα, είναι από δικό σου, άρα δεν μ' αγαπάς. Λέει η κοπέλα, ας πούμε, δεν μ' αγαπάς γιατί εσύ όποια γυναίκα να ήταν θα την αγάπαγες. Λέω ένα παράδειγμα, πολύ βατό στους περισσότερους από εμάς. Ή το αγόρι το λέει στην κοπέλα. Εσύ δεν αγαπάς εμένα, αγαπάς τους άντρες, ας πούμε, έτσι, σου αρέσουν οι άντρες, ας πούμε. Λέω ένα θέμα. Λέει ένα παιδί. Τι με αγαπάς μπαμπά και σιγά που με αγαπάς και άλλο παιδί να ήμουν θα με αγάπαγες. Την πατρότητά σου εκφράζεις, είναι δικός, δεν αγαπάς εμένα. Αυτό. Και αυτό το τόσο λογικό, μα ταυτόχρονα τόσο παράλογο τοποθέτηση, αντίληψη, σκέψη, θέση, γίνεται αποδεκτή. Και εκείνος που όντως έχει την αγάπη βρίσκεται αμήχανος και απολογούμενος. Και ενώ είναι καθήκη ο άλλος, πρέπει εγώ να απολογηθώ. Γιατί σε γουστάρω, γιατί σε θέλω, γιατί σε αγαπάω, γιατί τάσσομαι υπέρ σου. Γιατί λες είναι δικό μου, είναι δικό μου να λες ότι το παίρνεις. Όχι λέει. Πώς όχι. Βρε παιδί μου, ναι, κι άλλο παιδί να είχα, δεν το αγάπαγα, ναι. Έτσι είναι. Όχι λέει, δεν είναι έτσι. Και αυτό για να μην παρεξηγηθώ εδώ, επειδή όλοι το έχουμε ζήσει, ας μην πει ο καθένας του τη στιγμή ότι το λέω για τον έναν ή για τον άλλον. Έτσι. Δεν το λέω ούτε για τον έναν ούτε για τον άλλον. Έγινε θέμα συζητήσεως με συγκεκριμένο άτομο, όπου πρόγγιξα εγώ πάρα πολύ και λέω ότι η λέξη πρόγγιξα, για να σου λέει ο Παναγόπουλος πρόγγιξα, είναι κάποιος δαίμονας πίσω από τον άλλον που θέλει να σε αναγκάσει να πεις ναι έτσι είναι. Εκείνος που λέει στο Χριστό πάνω από το Σταυρό, άμα θες ρε φιλέ κατέβα κάτω και αφού διδάσκεις την πίστη πείσε μας. Ας πούμε, ναι, άμα σε πίσω όμως δεν είναι πίστη, αυτό είναι κάτι άλλο. Είναι μια βιαιότητα, είναι μια απόδειξη. Αν ανοίξει ο ουρανός και βγουν τα όντα, τι θα τους πεις εσείς, δεν υπάρχετε. Εκεί θα πεις, πιστεύω εις έναν Θεό, το πεις δεν το πεις. Γιατί δηλαδή η πίστη δική σου ή η απιστία δική σου αναιρεί την ύπαρξη θεϊκής δυνάμεως, δημιουργικής δυνάμεως. Δεν καταλαβαίνω τι. Λοιπόν, έγινε αυτά τα δύο θέματα. Το άλλο γνώσεστε περί την αλήθεια και η αλήθεια ελευθερώσει μας. Αυτό το θέμα έχει ξεκινήσει με μένα. Με πολλούς ανθρώπους, συνανθρώπους, και η Βασιλική έχει βρεθεί μπροστά και σε τέτοιες συζητήσεις, να μου θυμώνουν άνθρωποι με τα δικά τους προβλήματα που καταφεύγουν για τον ΑΒ λόγο σε μένα ή τέλος πάντων το συζητάνε, με ρωτάνε, τη στιγμή που κρατάνε το δικό τους σε αυτό μέσα. Κρατάει δηλαδή τη δική του αντίληψη, τη δική του πίστη, το δικό του τρόπο κατανόησης, δεν ξέρω τι, και θυμώνει με μένα που είμαι κάτι διαφορετικό. Και τι λέω εγώ, ρε φίλε, ρε εσύ φίλοι μου, κράτα αυτό που θες, είναι δικαίωμά σου, κράτα το, είναι δικό σου. Αλλά γιατί θυμώνεις με μένα, δεν πήρες το δικό μου και να πεις εγώ πήρα του Παναγόπουλου, έκανα αυτό που είπε ο Παναγόπουλος, σκέφτηκα έτσι, άρα δεν μου βγαίνει, στο καλό σε πετάω.
Ωραία, αυτό το καταλαβαίνω. Αλλά να κρατάς το δικό σου και να εκνευρίζεσαι μανιωδώς με μένα ή με τον Ιησού του Ναζαρέτη, δεν ξέρω με ποιον άλλον ενοχλείσαι, αυτό είναι σχιζοφρενικό θέμα. Και κάτω από αυτά τα δύο περιστατικά που είναι πυκνά για εμένα, είναι βασικό εμπόδιο της πνευματικής εξέλιξης των όντων. Άνθρωπος ο οποίος έρχεται κοντά μου και δεν με ακούει, δεν πρέπει να είναι κοντά μου. Δεν χρειάζεται να είναι κοντά μου. Καθόλου δεν χρειάζεται. Όχι γιατί εγώ έχω κάτι να πω. Όχι. Ούτε γιατί εγώ ξέρω περισσότερο. Όχι. Ούτε γιατί εγώ έχω πνευματικές κατανοήσεις, φωτίσεις. Τι να πω. Όχι. Αν δεν με ακούει, δηλώνει χωρίς να το καταλαβαίνει ότι αυτό που έχει μέσα του ισχυρίζεται ότι είναι αρκετό. Είναι η δική του αλήθεια. Κράτατε. Κράτατε. Ζήσε. Ευτύχησε. Πολέμα. Κάνε ό,τι θες. Εγώ δεν έχω θέμα. Ποτέ δεν ενοχλήθηκα γιατί ο άλλος θέλει κάτι άλλο. Ποτέ. Είναι δικαίωμά του να το θέλει. Αρκεί να αφήσει χώρο σε μένα να είμαι ο εαυτός μου. Εγώ βρέθηκα μέσα στο στάβλο της Στανάιλα για να είμαι ο εαυτός μου. Για να έχω τον εαυτό μου. Αν εγώ τώρα ήμουν στο σπίτι μου, παράδειγμα, δεν θα μπορούσα να σας μιλήσω έτσι. Τον κάθε άνθρωπο που αφήνω δίπλα μου μπορεί να κινδυνεύω αύριο να μην μπορώ να είμαι έτσι. Άρα, επομένως θα αποσιωπόταν το δικό μου εσωτερικό περιβάλλον, που μπορεί να είναι λιγότερο ή περισσότερο, αλλά να είναι λιγότερο ή περισσότερο, αλλά αν ο ακροατής, ο μιλητής που έρχεται κοντά μου δεν ακούει, τι σημαίνει? Δηλώνει ότι το δικό του, η δική του εσωτερική ατμόσφαιρα, θέση, κατανόηση, αντίληψη, η δική του αλήθεια, τον αρκεί, του φτάνει. Πιθανόν να είναι και σπουδαία και να θέλει να τη μεταδώσει τώρα. Ας το κάνει. Απλά ας το κάνει. Μου αρέσουν οι Άγιοι για ένα λόγο. Επιτρέπουν στον κάθε άνθρωπο να είναι ό,τι θέλει. Ένας αληθινός Άγιος μέσα του εσωτερικά έχει επιλέξει την καλοσύνη. Και πας εσύ και τον σκοτώνεις. Γι' αυτό δεν είναι πρόβλημα. Αυτός έχει επιλέξει την καλοσύνη. Και καταλαβαίνει ότι εσύ διάλεξες να τον σκοτώσεις ή να τον βρίσεις ή να τον εξαφτίσεις. Είναι δικό σου θέμα. Μπορεί να πέφτει πάνω του, αλλά δεν τον τρώει το σκουλίκι. Δεν μπερδεύει τον εαυτό του με τις σύννησεις και το θόρυβο του κόσμου ή του δικού σου εσωτερικού ή του εξωτερικού σου κόσμου. Μέσα στον πόλεμο μπορεί να είναι πολύ καθαρός. Μέσα στην ύβρη πολύ καθαρός. Μέσα στην πιο σκληρή δουλειά καθαρός. Παντρεμένος καθαρός, ανήπαντρος καθαρός. Μοναχός καθαρός. Γιατί έχει επιλέξει την καθαρότητά του. Είναι τελείως διαφορετικό. Δεν είναι βίαιος. Και γεννήθηκαν αυτά τα δύο θέματα. Θέματα πολύ μείζων, γιατί ο άνθρωπος που αυτά θα τα καταλάβει, πρώτα απ' όλα θα φύγει από την εγωθετική αγάπη. Σήμερα, χτες, συζητούσα εγώ με τη Φωτεινή και στο βίντεο και την Κυριακή. Τα ονόματα τα λέμε γιατί καλώς των πραγμάτων μιλάμε σαν παρέα και να ακουστούν πιο πέρα, αυτά που θα ακουστούν θα είναι καλά. Από αυτό την τόλμη τα λέω. Και σε μια στιγμή λέω, ας πούμε, κρατούσε κάποιο παιδάκι Φωτεινή και λέω στο παιδάκι, δώστε σε ένα φυλάκι, στο μωρό του. Αυτό ντρεπότανε. Λέω, αν ήταν 18 θα τον σκότωνα, γιατί που νικέται ο 18. Λέω. Εγώ παθητική αγάπη, ότι με αυτό δήλωνα πώς θα μου φιλήσει, ας πούμε, τη Φωτεινή, λέμε. Αν ήταν, λέω, 25 θα τον έδερνα. Εντάξει, ένας 25 άμα φάγει ένα ξύλο δεν παθαίνει τίποτα. Αν ήταν 30, λέω, θα τον έβαζα στη φυλακή, άμα τόλμαγε για να κάνει κάτι τέτοιο, εξέφραζα εγώ παθητική αγάπη. Πρόσεξε, βεβαίως, είναι λίγο αστείο έτσι, όμως η καρδιά και των δυο ακροατών μου χαίρονταν, αληθινά χαίρονταν. Γιατί την αναγνωρίζουν αυτή, την ξέρουν. Είναι ένα ενδιαφέρον, είναι ένα σωστό δείγμα αγάπης. Άμα ήταν 30, λέω 35, θα τον έβαζα φυλακή γιατί να μαραζώσει, ας πούμε, πώς τόλμησε να κάνει τέτοιο πράγμα, γιατί αν το σκοτώσεις τον λυτρώνεις.
Είναι πολύ όριμος για να τη γλιτώσει με ένα θάνατο ή με ένα ξύλο. Να βάλει τον φυλακή να υποφέρει, ας πούμε. Λοιπόν, έσχισε. Και κάποια στιγμή λέω, αν ήταν όμως πάνω από 35 και ήταν ερωτευμένος, θα τον σεβόμουν. Χάσανε το γέλιο τους οι δύο. Άμα ήταν πάνω από 35. Ναι, και μου έλεγε είμαι ερωτευμένος, γι' αυτό τόλμησα για τη φίλησα, παρά ότι ήταν κοπέλας. Εγώ θα τον σεβόμουν. Πρόσεξε, χάσανε το χαμόγελο και λέω πάω να αρμέξω. Έπρεπε να τελειώσει η συζήτηση. Εγώ παθητική αγάπη. Λοιπόν, δεν λέμε, τα θέματα τα είπαμε, ήταν ένα με την αλήθεια, γνώση στην αλήθεια. Αν η αλήθειά σου, μέσα σου, σε ελευθερώνει, καλά κάνεις και δεν παίρνεις την Παναγόπη. Κράτα. Αν η αλήθειά σου, η εσωτερική σου αλήθεια, σε ελευθερώνει από τα δεσμά του μικρού εαυτού σου, από τη μικρότητά σου, από τα ανιχανοποιητά σου, από τα σεξουαλικά σου κατάλοιπα, από τα άνηση σου, αν σε ελευθερώνει, κράτα τη, άνθρωπέ μου, και σε με πιο θεϊκός εγώ. Κράτα αυτό που σε ελευθερώνει. Αν σε ελευθερώνει το να με κακοποιήσεις, αν όντως, κράτα το. Εγώ έχω επιλέξει τι θα κρατήσω. Και με ελευθερώνει. Απλά με ελευθερώνει. Και θα το κρατήσω. Το λέω με την τόλμη ότι μέχρι τώρα το έχω κρατήσει. Με πολύ κόστος. Ξέρω τι λέω. Δεν είμαι από αυτούς που λένε και το έχω πληρώσει. Αυτή τη στιγμή εγώ την έχω πληρώσει. Την έχω καταβάλει το κόστος μου που έπρεπε. Λοιπόν, γνώσεστε, λέει ο Χριστός, την αλήθεια, το είπε σε αυτούς που πιστεύανε στα λόγια του, και η αλήθεια ελευθερώσει. Εσείς δεν υποπιστέψατε σε μένα, πήρατε τις αρχές της δικής μου αλήθειας, και αλήθεια είναι ο Θεός, της δικής μου θεϊκής διαστάσεως, θα αποδειχτεί από το πόσο ελεύθεροι είστε. Γιατί δούλοι όλοι είμαστε στο μυαλό μας, τη μικρότητά μας, τα εγώ μας, τη τραγικότητά μας. Λοιπόν, εάν η αλήθεια στο φως σου επαρκεί, μείνε εκεί. Εγώ, ο Παναγιώτης, αυτό που ζει μέσα μου, δεν θέλω άλλον φως. Είμαι εντάξει. Δεν θέλω. Όποιοι έρχονται κοντά μου ή θα πάρουν από το δικό μου φως ή δεν θα πάρουν. Υπάρχει μια σχετική ομιλία, συζήτηση με μια κοπέλα η οποία κατ' ουσίαν, χωρίς να το καταλάβει, με πρόσβαλε, και εκεί της είπα κάτι. Αν εγώ άκουγα τα παιδιά μου, εσύ δεν θα έπρεπε να μιλάς μαζί μου. Αν άκουγα την γυναίκα που είχα, εσύ δεν θα έπρεπε να έχεις καμία, ούτε με τη σκέψη να με πλησιάσεις. Άρα της λέω, στην ουσία αντιμάχεσαι, εγώ επέλεξα εσένα ή αν θες τη μεγάλη κοινότητα, τη μεγάλη οικογένεια, ή αν θες αυτό που έχω μέσα μου. Η δική μου αλήθεια, αυτή που έχω μέσα μου, εμένα με λυτρώνει. Αυτό λέω. Μπορεί για τους άλλους να είναι τελείως άχρηστη, αυτό το καταλαβαίνω, είναι πολύ εντάξει. Μπορεί να μου πει κάποιος, φίλε, κράτα τη και ζήσε. Λέω, ναι, όντως, μου κάνει αυτό. Είμαι εντάξει. Τι γίνεται όμως με εκείνους τους ανθρώπους που λένε ότι είναι η αλήθεια? Η αλήθεια είναι το Πνεύμα το Άγιο. Είναι ο Θεός. Είναι εκείνη η δημιουργική και συνεκτική δύναμη που δημιούργησε τα όντα και τα πλάσματα. Αυτό που λέμε Θεός κατ' ουσίαν. Αυτή η αλήθεια ελευθερώνει. Αλλά για να σου πω κάτι. Αν όντως η αλήθεια αυτή ελευθερώνει, τότε οι άνθρωποι όλοι που λένε ότι είναι η αλήθεια ή είναι στην αλήθεια, γιατί δεν είναι ελεύθεροι? Λένε οι πολιτικοί. Εγώ έχω το Πνεύμα το Άγιο. Την αλήθεια, ας πούμε. Αλλά δεν είναι ελεύθεροι. Λένε οι θρησκευτικοί. Εγώ είμαι με την αλήθεια, εμείς είμαστε η αλήθεια, οι άλλοι είναι έτσι, είναι έτσι, είναι έτσι. Και ενδεχομένως αυτά που λένε να είναι έτσι, αλλά δεν είναι ελεύθεροι. Λένε ότι είναι ελεύθεροι, εμείς είμαστε στην αλήθεια και είμαστε ελεύθεροι, αλλά δεν είναι ελεύθεροι. Άρα
Ποιος έχει το Πνεύμα το Άγιο? Λένε οι Ορθόδοξοι, εμείς έχουμε το Πνεύμα το Άγιο. Λένε οι Βουδιστές, εμείς έχουμε την αλήθεια της ζωής, της γέννησης, τον τροχό της γέννησης. Λένε οι άλλοι, λένε. Όλοι λένε. Αλλά ποιος την έχει? Γιατί αν την έχουν, γιατί δεν είναι ελεύθεροι? Για να ένα ερώτημα. Και τώρα μην μου πεις ότι είναι και δεν το βλέπω. Γιατί φαίνεται. Ο άνθρωπος που έχει μετοχή, συμμετοχή, κατανόηση, κοινωνία με την αλήθεια, είναι ελεύθερος μέσα. Και σε οποιαδήποτε μορφή φυλακής, ζωής, αρνητικού ή θετικού κλειστή, θα παραμένει πολύ ο εαυτός του, πολύ άνθρωπος, ανθρώπινος, ισορροπημένος, νυφάλιος, γνωρίζοντας τη δράση και την αντίδρασή του. Η δράση και η αντίδρασή του δεν έχει να επηρεάσει κανέναν, ούτε αρνείται. Ο Χριστός έλεγε δεν θέλω να γίνω βασιλιάς σας, γιατί το θεωρούσε ντροπή να είναι βασιλιάς σε πλάσματα μνησίκακα και εχθρικά. Γι' αυτό δεν αρνιόταν. Αλλά δεν το έκανε για να τους προσβάλλει. Το έκανε γιατί δεν τον εξέφραζε αυτό. Δεν τον έκφραζε. Δεν είχε να του δώσει κάτι. Κάποια χαρά. Αυτοί λοιπόν που έχουν μετοχή στην αλήθεια, φαίνεται από την ελευθερία τους. Την όντως ελευθερία τους. Η ελευθερία αυτή τους επιτρέπει να είναι κοινωνία της χαράς και του πόνου, όταν έχουν να είναι πάνω από αυτά που έχουν και όχι κάτω από αυτά που έχουν, και όταν δεν έχουν να είναι πάνω από αυτό που δεν έχουν και όχι κάτω από αυτό που δεν έχουν. Όταν ζουν τα όνειρά τους και τα όνειρά τους γεμίζουν κατά 50%, να μην φθύρονται για το άλλο 50%. Όταν τους γεμίζουν 80%, να είναι καλά με το 80% και να προσπαθούν για να φτάσουν στο 100% χωρίς τη φθορά. Και όταν τα όνειρά τους δεν γίνονται, τα όνειρα, όχι του ύπνου, αυτό που ονειρεύεται ο καθένας στη ζωή, να μην σχηματίζεται μέσα τους ανικανοποίητο. Να μην τους σκοτώνει το ανικανοποίητο, να μην τους φθύρει. Όταν επενούνται, να μην ξυπάζονται, να μην φαντασιώνονται, να μην φουσκώνει το μυαλό τους. Ξέρεις ότι δισεκατομμύρια άτομα όντα εδώ στη γη, στον πλανήτη, περπατάνε γεμάτοι φούσκα, ότι είναι, και τα πιστεύουν αυτά, ότι είναι κάποιοι, ότι είναι, έχουν δυνάμεις, και άμα κρυώσουν δεν θα έχεις ούτε ασπιρίνες να τους τρύπεις εκεί πέρα, να περπατήσουν. Τόσο σπουδαία πράγματα. Αλλά και να μην φθύρονται όταν η αποτυχία, η δυστυχία, ο εμπεγμός πέσει πάνω τους. Εν τέλει, το μήνυμά μου είναι, αν άνθρωπέ μου οι αλήθειες που ζεις δεν σε οδηγούν σε ευτυχία, τότε δεν είσαι ούτε στην αλήθεια, ούτε στον εαυτό σου, ούτε πουθενά, και να θες να είσαι δεν είσαι. Γι' αυτό οι άνθρωποι πίνουν ψυχοφάρμακα. Γι' αυτό οι άνθρωποι φθύρονται. Γι' αυτό υπάρχει η γέφυρα του τρελού. Έχει σπίτι, έχει λεφτά, έχει αμάξα, έχει δουλειά, έχει έρωτες, έχει αυτό, έχει το δικαίωμα, έχει το εξοχικό, έχει το αυτό, έχει, αλλά είναι άδειος. Δεν είναι ευχαριστημένος. Δούλος της πλεονεξίας, δούλος της αυτής, δούλος της απακτικότητας. Πόση αιχμαλωσία στο μυαλό, στο συναίσθημα, στο αυτό, στο έτσι. Δικαιώματα διεκδικήσεις. Κανένα δώρο δεν έχει ζωή. Γι' αυτό όλα είναι αξιώσεις. Όλα είναι κάποιοι νόμοι που πρέπει να υπηρετήσουν την ψευδαίσθησή του. Λοιπόν, γνώσεστε την αλήθεια, λέει ο Χριστός. Όσοι με αγαπήσατε, αυτό το λέγε στους μαθητές που τον πίστεψαν. Μιλάει σε αυτούς που τον πίστεψαν, δηλαδή δεν μιλάει σε αυτούς που δεν τον πίστεψαν. Αλλά ταυτόχρονα δείχνει ποιοι είναι. Αυτοί που όντως από τις αλήθειες που αναγνώρισαν έγιναν ελεύθεροι. Από τις αλήθειες που υπηρέτησαν. Δεν υπάρχει αυτό που λένε είμαι με τον Χριστό. Είσαι τόσο όσο ελεύθερος είσαι. Ούτε από τη θεολογία σου, ούτε από την εξυπνάδα σου, ούτε από τα καλά σου έργα καν.
ούτε από την αρετή σου την ίδια. Γιατί μια αρετή η οποία δεν σε οδηγεί στην ελευθερία, τι θες. Εγώ να σου πω κάτι. Έχω δει ανθρώπους έντιμους με την οικογένειά τους, με τη δουλειά τους, με αυτά τους, με όλα τα καλά έντιμα και αυτά, αλλά είναι κενοί. Επιτρέπεται. Επιτρέπεται. Δηλαδή τι λες. Έχω όλα τα της αρετής, αλλά είμαι κενό. Επιτρέπεται. Τι θα σε γεμίσει. Η μαλακία, δηλαδή η αστοχία. Γιατί η μαλακία τι είναι. Η επιλογή ενός χαρακτήρα που δεν σε οδηγεί στην ευτυχία. Δηλαδή βλέπεις ότι είσαι ένα κολόπεδο, θες την ευτυχία, ας πούμε. Βλέπεις ότι είσαι ένα άρρωστο μυαλό, κρατάς το άρρωστο μυαλό, αυτό είναι μαλακία και λες, δεν είμαι ευτυχισμένος, μου φταίει η ανθρωπότητα. Βλέπεις ότι είσαι κενός μέσα σου, μνησίκακος, αυτό, ξέρω ότι είσαι εκεί πέρα, άρπαγας, ό,τι θέλεις στο μυαλό σου και έχεις και άγχος. Τι θες να έχεις. Τον παράδεισο του Παΐσιου. Έλεος. Γνώσεστε την αλήθεια, λέει, σε αυτούς που το πιστεύουν. Και η αλήθεια ελευθερώσει. Από εκεί αποδεικνύεται. Αν οι αλήθειές σας δεν σας οδηγούν σε εσωτερική ελευθερία, τότε οπωσδήποτε δεν θα είστε αιχμάλωτοι. Στο παρελθόν σας, στα βιώματά σας. Θα είστε αιχμάλωτοι στις αντιλήψεις σας. Θα είστε αιχμάλωτοι στις πίστεις. Θα χρησιμοποιείτε και τη θεϊκή αγάπη για